πρότυπό μου ήταν πάντα και είναι φυσικά ακόμα ο Bob Marley. Όπως προφανώς ξέρετε, ήταν ένας ταλαιπωρημένος άνθρωπος που ζούσε μέσα στα ναρκωτικά, αλλά μόνο στα τσιγάρα και όχι στα σκληρά. Αυτή είναι μια ομοιότητά μας. Αυτός όμως ήταν και είναι κορυφαίος τραγουδιστής, που τα τραγούδια του μου αρέσουν πολύ και σε πολύ κόσμο μέσα από αυτή τη μουσική αυτός ο ανεξάρτητος τύπος προσπάθησε να στείλει το δικό του μήνυμα στον κόσμο. Αλλά δυστυχώς δεν τα κατάφερε, γιατί πέθανε νέος. Ωστόσο, έμεινε η φήμη του και αυτή είναι που θα καθοδηγήσει και εμένα στο νέο μου ξεκίνημα με τη φυλακή. Μόλις εγώ θέλω να βρω μια δουλειά που να μου αρέσει. Με φαντάζομαι να εργάζομαι ως ηλεκτρολόγος ηχοσυστημάτων αυτοκινήτων. Έχω κάνει πολλά λάθη στη ζωή μου και έχω αντιμετωπίσει πολλές δυσκολίες. Τώρα είμαι έτοιμος νομίζω να ξεπεράσω και θα ήθελα κάποια στιγμή να κάνω και τη δική μου οικογένεια. Είμαι από τη Θεσσαλονίκη και μου φαίνεται πως εδώ θα ζήσω αρκετά χρόνια. Ακόμη όμως η επιθυμία μου είναι να ταξιδέψω. Θέλω να πάω στην Ολλανδία και στην Τινησία και ελπίζω να έχω την ευκαιρία να τα καταφέρω και ποιος ξέρει, μπορεί κάποτε να ζήσω με την οικογένειά μου στο εξωτερικό. Θα μου άρεσε πολύ πάνω απ' όλα, όμως θα ήθελα να ασχοληθώ με τη μουσική, να φτιάξω το δικό μου στούντιο ηχογραφήσεως γεμάτο μουσικά όργανα. Χωρίς μουσική δεν μπορώ να ζήσω. Υπομονή λίγο καιρό ακόμη και μετά θα κάνω την καινούργια αρχή μου.